Καλημέρα. Αγριογούρουνα. Τετάρτη. Και μέσα στη βροχή. Και στα χιόνια και στον αέρα και στο κρύο. Οι καταράκτες από εδώ είναι. Ναι. Πάμε καταράκτες εμείς. Άντε, γεια. Καλό να πάτε. Από εδώ οι καταράκτες. Ναι. Αυτός εδώ, ο παραπόταμος του Αξιού, πώς λέγεται? Βαλεντικούπα. Και τώρα υπάρχει και δεύτερος παραπόταμος που κάνει καταράκτη, που επίσης πάει στον Έτσι Αξιό. ακριβώς. Και αυτός πάει στον Αξιό κάτω. Εκείνη η γαλάζια λίμνη. Εκεί είναι η γαλάζια λίμνη και οι καταράχτες. Πάμε. Κοιτάς την ομορφιά, Ναι, βέβαια. Καλά, εσείς. Πολύ λάσπη σήμερα. Ναι, είναι από τον καιρό, από τις πολλές βροχές. Αυτό το σκηνή που κρέμεται από το δέντρο τι είναι? Τα έχουν βάλει τα παιδιά για να κολυμπάνε, να μπαίνουν μέσα στο νερό. Άρα δηλαδή εδώ πέρα είναι η πλάζ του Σκρά. Ναι, ναι. Ο πρώτος από τους καταράκτες. Ελάτε να δείτε. Είδαμε το ένα ποτάμι. Αυτό είναι το δεύτερο ποτάμι που φτιάχνει καταράκτη, έτσι. Έτσι ακριβώς. Πώς το λέμε αυτό εδώ? Αυτό το ονομάζουμε μπατόνια. Μπατόνια, δηλαδή. Μπατόνια, το οποίο σημαίνει ότι παλιά φέρναν τις βελένες εδώ πέρα για να τις πλένουν και τις χτυπούσανε. Χτυπάω δηλαδή. Η περίφημη γαλάζια λίμνη, Ναι, έτσι ακριβώς. η οποία σχηματίζεται από ποιο ποτάμι? Από τα μπατόνια. Αυτό που κάνει και καταράκτη από εδώ. Έτσι ακριβώς. Και από ό,τι βλέπω και εδώ, είναι το σκηνή. Ναι. Το καλοκαίρι κάνει τον μπάνιο σας. Έρχονται τα παιδιά εδώ πέρα και κάνουν τον πανάκι τους. Μάρτης του 1917, πρώτος παγκόσμιος πόλεμος. Μάχη Σκρά. Οι Έλληνες σε λίγες ώρες κατατροπώνουν το βουλγαρικό στρατό. Εδώ τώρα Θανάση είμαστε σε ένα εγκαταλειμμένο φυλάκιο του ελληνικού στρατού. Πότε έκλεισε το φυλάκιο αυτό που είναι εδώ, στο χωριό Σκρά? Ναι, περίπου το 85 και δεν είχε και νόημα η ύπαρξή του με την κατάργηση και του συμφώνου της Βαρσοβίας βέβαια μετά. Σε αυτά τα υψώματα είναι οι θέσεις των Ελλήνων. Των Ελλήνων. Από την άλλη μεριά είναι οι πυροβολαρχίες. Και οι αμυντικές θέσεις των Βουλγάρων μέχρι επάνω και κυρίως η καλύτερη τους αμυντική οργάνωση ήταν στα υψώματα του Σκράντι Λέγεν. Η μάχη πρέπει να διήρκησε 5 ώρες. Ποια στρατηγική ακολουθήθηκε και νικήθηκαν οι Βούλγαροι και οι Γερμανοί? Προπαρασκευή πυροβολικού και έφοδος του πεζικού. Αέρας. Πόσους νεκρούς εδώ Έλληνες? 605.
και μέγα μαγιόρα για γυναίκα. Ένα είναι το σκρά, ένα και ηρωικό. Σκρά, σκρά,